είναι αυτά? Δημητριακά. Τα πετάω. Πολύ μας. Θες να δοκιμάσεις ζελεδάκια αρκουδάκια? Ναι. Τέλειο. Είναι τέλειο. Μπορώ να φάω άλλο ένα. Πολύ ωραία. Μπισκοτάκια. Παπατόλι είναι. Α, είναι τέλεια. Μέσα έχουν βιολογική ζάχαρη από ζαχαροκάλαμο. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ υγιεινά. Και μπορείς να μπεις στο e-shop της Incretables. Increta Kids. Η ιδέα λοιπόν του Increta Kids είναι να μάθεις τα παιδιά να αγαπήσουν την υγιεινή διατροφή, κύριε, μέσα από ιστορίες, δραστηριότητες και παιχνίδια. Να σου πω, θα να φάω και τα όλα μου. Τέλειο είναι και αυτό. Πάει το μεσημεριανό. Βιολογικά γαριδάκια από καλαμπόκι. Δεν είναι τέλεια. Άγγελε, όλα αυτά, άμα μπει κάποιο στο e-shop της 10 bits. Incretables, μπορεί να τα βρει όλα. Ρε Κατερίνα, δεν είναι τέλεια ιδέα να τα έχεις όλα αυτά σε παιδικό πάρτι που είναι και υγιεινά και είναι και πεντανόστιμα. Χωρίς γλουτένι και vegan. Μπορώ να σταματήσω να γαγκρώ. Ούτε εγώ. Θα τα φάμε όλα. Να τον ακούτε το Βασιλάκι, γιατί γενικά ασχολούμαστε πάρα πολύ με την υγιεινή διατροφή και ασκούμαστε. Αυτά εδώ είναι ό,τι πρέπει. Πρέπει για σένα έχουμε με 0% ζάχαρη ωραιότατη βρεφική κρεμούλα με 7 δημητριακά, το ξέρεις?